μας και υπέροχα πλατάνια και μπαίνουμε μέσα στο κάστρο Ιωαννίνων. Yes, of course. Πάμε λοιπόν μαζί να μπούμε στο κάστρο Ιωαννίνων. Κουρασμένο το παιδί, δεν αντέχει. Γεια σας. Γεια σας. Και πάμε τώρα να δούμε το κάστρο και ό,τι περιλαμβάνει αυτό. Όλο αυτό βέβαια γύρω-γύρω είναι το κάστρο. Αυτό είναι τα αρχαία του κράτους, λέει εδώ πέρα, αυτό το κτίριο. Γεια σας παιδιά, πρέπει να έρθετε! Μα είναι τόσο κοντά από τη Θεσσαλονίκη και από τις γύρω περιοχές και όχι μόνο. Υπέροχη Ελλάδα, Ελλαδάρα, σ' αγαπάμε. Κάντε like και Σας subscribe δείχνουμε. στο βίντεο. Σωστά. Τι κάνουμε? Like και subscribe. Και βλέπουμε εκεί στο βάθος. Τα πλατάνια τεράστια, υπέροχα. Και βλέπουμε εκεί στο βάθος ό,τι περιλάμβανε εδώ μέσα το κάστρο, η πόλη που υπήρχε παλιά, το Ιτς Καλέ και τα λοιπά και τα λοιπά. Υπέροχα.